Πιστεύεις ότι η νεολαία ενδιαφέρεται ακόμα για την ποντιακή παράδοση? Θα το έλεγα πως όχι τόσο, αλλά γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, για να τους κάνουμε να ενδιαφερθούν, να ακούνε τη μουσική μας και να προχωρήσουμε αυτή την παράδοση παρακάτω, την ποντιακή μουσική, τα ποντιακά ακούσματα και όλα ό,τι έχει να κάνει στο ποντιακό κομμάτι. Υπάρχει κάποιο ποντιακό τραγούδι που έχει ιδιαίτερη σημασία για εσένα? Πολλά, αλλά ένα που εκτιμώ πολύ τραγούδι είναι αυτό που έχω κάνει ένα cover, το «Μία να δά, μία να εκεί». Έχα και μία να δά, μία να εκεί, πουλόπομ τσάρτεμένον. Μία να δά, μία να εκεί, πουλόπομ τσάρτεμένον. Το άκουγα από μικρός, είναι κάτι που μου αρέσει πολύ, ένα τραγούδι που μου αρέσει πάρα πολύ. Πόσο σημαντικό είναι για εσένα να κρατάς την ποντιακή διάλεκτο ζωντανή μέσα από τα τραγούδια? Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί τα τελευταία χρόνια η ποντιακή μουσική συνέχεια απέχει λίγο από όλους τους κλάδους και αν το συνεχίσουμε έτσι δεν θα έχουμε ακούσματα. Πλέον θα ακούμε κάτι διαφορετικό, κάτι σε τραπ, κάτι σε ξένα, κάτι σε λαϊκά, αλλά δεν θα έχουμε τα ποντιακά. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να δώσουμε μία όθηση όλοι μαζί οι καλλιτέχνες, όχι μόνο εγώ, και να σπρώξουμε το πιο νέο κοινό να μάθει από πού κατάγεται, από πού είναι οι ρίζες του, τα πάντα δηλαδή πάνω στο ποντιακό, να ξεκινήσει να μελετάει πού άνοικε, τι έκανε, να ακούει τη μουσική μας και παράλληλα να αναπτύσσουμε τη μουσική μας για να μην χαθεί αυτό το πράγμα.